Χαίρετε, τι κάνετε, πώς είστε, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Get Ready With Me for Therapy. Πάμε να κάνουμε μακιγιάζ και να μιλήσουμε για το σημερινό θέμα του βίντεο που είναι η αναβλητικότητα. Θα δουλέψω τη βάση μου από αυτή την παλέτα και συγκεκριμένα το D51. Είναι η Dermacolor Camouflage παλέτα από Kryolan. Αχ παιδιά, η αναβλητικότητα. Δύσκολο θέμα. Πραγματικά δεν έχω κάτσει καν να ψάξω και να σκεφτώ τι θέλω να επικοινωνήσω και να πούμε πάνω σε αυτό το θέμα. Αρχικά να πω σε αυτό το σημείο, και θα το λέω και σε κάθε βίντεο, ότι τα θέματα που καταπιάνομαι όσον αφορά την ψυχοθεραπεία και την ψυχολογία είναι τελείως βιωματικά, ό,τι έχω καταλάβει εγώ μέσα από την ψυχοθεραπεία, ό,τι μπορεί να έχω διαβάσει. Δεν είμαι ειδικός, είναι απλά μία γνώμη και άποψη. Τι είναι η αναβλητικότητα άραγε? Λοιπόν, πώς το καταλαβαίνω εγώ? Θεωρώ ότι λόγω άγχους ή πολλών άλλων παραγόντων που θα τα αναπτύξουμε φαντάζομαι σε αυτό το βίντεο, δεν κάνουμε πράγματα που θέλουμε και τα αναβάλουμε όλη την ώρα. Αυτό βέβαια έχει ως αποτέλεσμα να μεγαλώνει το άγχος, γιατί άπαξ και έχεις να κάνεις κάτι και λες, άστο μωρέ, θα το κάνω μετά, γιατί μπορεί να αγχώνεσαι, μπορεί να φοβάσαι, μπορεί να σκέφτεσαι, ξέρω εγώ, 1002. Από αυτά τα 1002 είναι πολλά και το αναβάλεις, αγχώνεσαι ακόμα παραπάνω. Και από τη μία είναι φυσιολογικό. Θεωρώ βέβαια ότι η αναβλητικότητα πηγάζει από συνδυασμό χαμηλής αυτοεκτίμησης, άγχους. Όταν έχεις δηλαδή αυτά, είναι απόλυτα φυσιολογικό να είσαι και αναβλητικός. Γι' αυτό πάντα καταλήγω στο ότι όλοι θέλουμε ψυχοθεραπεία. Ναι, και διωγγώνεται το θέμα, δηλαδή λογικά αυτό που καταλαβαίνω είναι ότι μεγεθύνουμε το θέμα στο κεφάλι μας και από το άγχος δεν το κάνουμε. Γιατί ήδη το έχεις τεραστιοποιήσει στο κεφάλι σου, οπότε λες, όχι Παναγία μου, δεν το κάνω. Και μένεις εκεί, στάσιμος. Οπότε η συνέπεια της αναβλητικότητας είναι η στασιμότητα. Επίσης, το αντίθετο της αναβλητικότητας θεωρώ ότι είναι ο άνθρωπος που είναι υπερδραστήριος. Και αυτό από κάπου πηγάζει. Δηλαδή, είτε είσαι αναβλητικός, full, είτε είσαι υπερδραστήριος και κάνεις όλη την ώρα κάτι, δεν σταματάς. Και αυτό κάτι σημαίνει. Τώρα τι? Άσος ξέρει. Ή οι ψυχολόγοι. Αλλά ναι, το πιστεύω αυτό. Το έχω συνειδητοποιήσει δηλαδή και στην ψυχοθεραπεία. Γιατί αυτό που καταλαβαίνω ότι χρειάζεται η ανθρώπινη φύση και ο άνθρωπος γενικά είναι η ισορροπία. Ναι, να κάνεις πράγματα, να είσαι δραστήριος, αλλά να μην καταπονείς τον εαυτό σου, ας πούμε. Όπως αντίθετα και με την αναβλητικότητα, καλό είναι να ακούς τον εαυτό σου, να δίνεις ξεκούραση, να ξεκουράζεσαι, να χαλαρώνεις, να ρίχνεις ρυθμούς, αλλά μην το παρακάνεις, γιατί μετά πέφτει όλο και πέφτεις πολύ. Και μετά κατάθλιψη. Εγώ πιστεύω για τον εαυτό μου ότι υπήρξα αρκετά στο παρελθόν αναβλητικός άνθρωπος, λόγω χαμηλής αυτοεκτίμησης, χαμηλής αυτοπεποίθησης και διάφορων άλλων και άγχους προφανώς. Όμως σιγά σιγά μέσα από τη ψυχοθεραπεία αυτό αλλάζει, διορθώνεται, αρχίζεις να κάνεις τα πράγματα που θέλεις, γιατί αρχίζεις να πιστεύεις σε σένα. Και είναι πολύ ωραίο να αρχίσεις να πιστεύεις σε σένα και επίσης να μην σε νοιάζει η γνώμη των άλλων, να μην σε νοιάζει αν θα κάνεις λάθος. Είναι όλα αυτά μες στη ζωή και λάθος να κάνεις θα μάθεις και αυτό είναι το σημαντικό. Να μαθαίνουμε και να εξελισσόμαστε. Τι λέτε? Αλλά πραγματικά νιώθω ότι η αναβλητικότητα είναι
μεγάλο κεφάλαιο και μεγάλο κομμάτι της ζωής μας από πολύ μικρά θεματάκια μέχρι ακόμα και κάποιος π.χ. να μην θέλει να κάνει παιδιά, λέω εγώ τώρα, ή να μην θέλει να κάνει οικογένεια, να μην θέλει να παντρευτεί, ή ξέρω εγώ το άλλο άκρο, να θέλει υπερβολικά να παντρευτεί, γιατί αυτά τα γιατί είναι τα πιο σημαντικά. Καταλάβατε τι είπα? Πάντως σε όλα τα θέματα που καταπιάνομαι σε αυτήν εδώ τη στήλη, το Get Ready With Me For Therapy, συνειδητοποιώ όλο και περισσότερο ότι είναι αλληλένδετα όλα. Όλα ρε παιδί μου, δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό και μου φαίνεται και πολύ μαγικό εντωμεταξύ. Γιατί ξέρω εγώ, η αναβλητικότητα συνδέεται με το άγχος, με την χαμηλή αυτοεκτίμηση, με την χαμηλή αυτοπεποίθηση. Συνδέεται με τη γνώμη των άλλων, συνδέεται με την τελειομανία. Δηλαδή είναι όλα ένα. Που προφανώς όλοι λίγο πολύ τα έχουμε, άλλοι σε άλλα θέματα, άλλοι σε λιγότερα, άλλοι σε περισσότερα, άλλοι σε κάποιους τομείς της ζωής μας, άλλοι... Ναι, ανάλογα βέβαια τα βιώματα, πιστεύω. Πάντως, για να λύσουμε αυτό το ζήτημα, θεωρώ ότι πρέπει να ξεκινήσουμε να εκτιθέμεθα. Πραγματικά πιστεύω ότι η θεραπεία έκθεσης είναι σημαντική, γιατί όντως βοηθάει. Δηλαδή και εγώ το έχω περάσει αυτό και το έχω κάνει. Είπα όχι Ειρήνη, σταμάτα να αναβάλεις την κατάσταση, ξεκίνα και όπως σε βγάλει. Εν τέλει βέβαια άρχισα να είμαι ο τύπος που δεν πολύ σκέφτομαι τι κάνω και είμαι πιο χύμα. Βέβαια δεν ξέρω αυτό πόσο καλό είναι. Αλλά οκ, αυτό προσπαθώ να υπάρχει ισορροπία παντού, όσο μπορώ, γιατί κανείς δεν είναι τέλειος, έτσι, να τα λέμε και αυτά, θα έπρεπε να είναι αυτονόητα. Οπότε παιδιά, μέσα από τη ψυχοθεραπεία μπορείς να καταφέρεις πάρα πολλά και νομίζω όλο και περισσότερο μπορεί να δουλευτεί το κομμάτι της αναβλητικότητας, είτε σε μικρότερο ή σε μεγαλύτερο βαθμό. Γιατί εντάξει, πιστεύω ότι είναι κρίμα ρε παιδί μου να αφήνουμε τα θέματά μας να μας κρατάνε πίσω και να αναβάλουμε πράγματα που θέλουμε να κάνουμε, που θέλουμε να ζήσουμε, που θέλουμε να δούμε ενδεχομένως. Είναι κρίμα. Εσείς έχετε σκεφτεί ποτέ αυτό το κομμάτι? Έχετε αναρωτηθεί ποτέ αν, ρε παιδί μου, αναβάλλετε πράγματα λόγω άγχους ή χαμηλής αυτοεκτίμησης ή ξέρω εγώ, να σκέφτεστε τι θα πουν οι άλλοι λόγω τελειομανίας, δεν ξέρω. Πώς το έχετε στο μυαλό σας? Είναι κάτι που σας απασχολεί αυτό το κομμάτι? Είναι πάντως ένα ζήτημα που είναι αρκετά στην καθημερινότητά μας, δηλαδή όντως από τα πιο απλά, π.χ. να πάρω ένα τηλέφωνο, να πάω γυμναστήριο για παράδειγμα, ναι αυτό. Ουσιαστικά με την αναβλητικότητα είναι σαν να προσπαθείς να κρατήσεις μακριά σου, θα το πω πολύ απλά, τα καλά πράγματα που μπορούν να σου συμβούν. Ναι. Και με αυτόν τον τρόπο να κάνουμε σε πολλά εισαγωγικά κακό στον εαυτό μας. Γι' αυτό λέμε ψυχοθεραπευτείτε για να γίνει χαμούλης. Δηλαδή το κομμάτι της γυμναστικής και της διατροφής, του γυμναστηρίου τέλος πάντων και της διατροφής, είναι ένα θέμα που πραγματικά πόσες φορές το έχουμε αναβάλει. Και είναι για το καλό μας. Το να ξεκινήσουμε μια διατροφή, γυμναστική, είναι πολύ σημαντικό για την ευεξία μας και την ποιότητα ζωής μας, ειδικά όταν περάσει τα 30. Ναι. Οπότε, και νιώθω λίγο ότι το κομμάτι της αναβλητικότητας βγάζει και μια βαρεμάρα, δηλαδή σαν να λίγο βαριόμαστε, σερνόμαστε λίγο. Απλά πραγματικά πιστεύω ότι εντάξει, πέραν της ψυχοθεραπείας που μπορεί να λύσει αυτό το θέμα, έχω την αίσθηση ότι είναι μια απόφαση. Δηλαδή, όσο τρέφουμε την αναβλητικότητα, τόσο πιο πολύ αναβλητικοί θα είμαστε. Όμως, με το που σκεφτούμε ότι τώρα θα το κάνω, το κάνεις, μετά εκτίθεσαι, αυτό που έλεγα πριν δηλαδή, μετά εκτίθεσαι και όλο και πιο εξοικειωμένος νιώθεις με αυτό, οπότε πάει όλο και καλύτερα. Έτσι που λέτε.
βάζω κραγιόν και επιστρέφω. A few moments later. Το μακιγιάζ έφτασε στο τέλος του. Έφτασε στο τέλος του και αυτό το βίντεο. Δεν πιστεύω ότι κάλυψα το θέμα τελείως, γιατί είναι τεράστιο και πώς να σκεφτώ και πώς να θυμηθώ κι εγώ να πω, η αλήθεια είναι αυτή. Οπότε αν έχετε οτιδήποτε να μου πείτε πάνω σε αυτό το θέμα, σας περιμένω στα σχόλια. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και subscribe και γράψτε μου και άλλα θέματα για αυτήν εδώ τη στήλη αν θέλετε. Οπότε σας περιμένω στα σχόλια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τα λέμε σύντομα. Bye!